πρέπει όλοι μαζί σε οποιαδήποτε εκδηλώσεις, σε οποιασδήποτε προσπάθειες που κάνουν κάποιοι άλλοι φορείς, πρέπει να είμαστε μαζί τους για να μπορούμε και να γνωριστούμε. Οι πυλώνες αλληλεγγύης είναι μια σημαντική προσπάθεια που έχει δημιουργηθεί εδώ και 2 χρόνια με την προσπάθεια της γέφυρας, η οποία είναι σημαντικός αρρωγός ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε για να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Όταν ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι δίπλα μας και μας βοηθάνε, παίρνουμε και εμείς δυνάμεις για να μπορούμε να συνεχίζουμε και να προσπαθούμε να κάνουμε το έργο μας που είναι πάρα πολύ σημαντικό.